Απόσπασμα από το βιβλίο «Ο απροσκύνητος Θεόδωρος Κολοκοτρώνης. Η μάχη της Γράνας». Μετά από τις ήττες στα Δολιανά και στα Βέρβαινα, ο Κεχαγιάμπης κλείστηκε στην Τριπολιτσά περιμένοντας πλέον ενισχύσεις από τις τουρκικές δυνάμεις που δρούσαν στην Ανατολική Ρούμελη. Ο κλειός γύρω από την πόλη έσφιξε ακόμα πιο πολύ. Ο Κολοκοτρώνης όρισε τη Ζαράκοβα κέντρο ανεφοδιασμού των πολιορκητών, ενώ τα σώματα του Χρυσοβιτσίου και της Πιάνας προωθήθηκαν στα υψώματα των Τρικόρφων κοντά στη Σιλίμνα. Ομοίως τα στρατόπεδα του Βαλτετσίου, του Λεβιδίου και των Βερβαίνων πλησίασαν σε απόσταση αναπνοής από τα τείχη της Τριπολιτσάς. Οι Τούρκοι αρχικά υποτίμησαν την πολιορκία και είχαν την πεποίθηση ότι θα μπορούσαν να εξέρχονται εύκολα από την πόλη και να εξορμούν με το υπηκό τους προς κάθε κατεύθυνση. Όταν στις 24 Μαΐου έβγαλαν τα άλογα έξω από τα τείχη για να βοσκήσουν, ο Καλιακούδας ζήτησε την άδεια από τον Κολοκοτρώνη να τους ορμήσει. «Μωρέ κουράγιο, είναι στα συγκαλά τους, είναι τόπος για βοσκή μπροστά στα τουφέκια μας». Ο Καλιακούδας, που ήταν από την Αλωνίστενα, οδήγησε τους Σικοριανούς του προς το μέρος που είχαν βγάλει οι Τούρκοι τα άλογά τους. Η μάχη γενικεύτηκε στην Κάτσοβα, όπου ο άτυχος αγωνιστής σκοτώθηκε. Αργότερα η μάχη μετατοπίστηκε στον Άγιο Βλάση, πολύ κοντά στα τείχη της πολιτείας. Εκεί οι Τούρκοι τράπησαν σε φυγή, αφήνοντας 40 νεκρούς και καταλείποντας όλα τα άλογα για τα οποία ξεκίνησε η μάχη. Την περιγραφή της μάχης την έκανε ο Κολοκοτρώνης σε επιστολή που έστειλε στο Γεωργάκη Πλαπούτο όταν αυτός ακόμα πολεμούσε στο Λάλα. «Αδελφέ καπετάν Γεωργάκη Κολιόπουλε, έλαβαν το αδελφικό σου, είδον τα γραφόμενά σου. Για το πολιόρκισμα του Λάλα, αφού συναχθούν και οι αδελφοί γαστουνιώνται, να τους δώσει γνώμη ότι στο μέρος που θέλουν να βάλουν τα κανόνια να είναι δυνατόν να βάλουν και ανθρώπους αρκετούς να τα προφυλάτουν, ως άνω που είναι ενδεχόμενο οι εχθροί να εφορμήσουν ή να τα πάρουν ή να τα βουλώσουν και κατά τούτο κάμεται ορθών στοχασμών. Προχθές βγήκαν οι Τούρκοι έως στα ταμπούρια μας και με το να έπιασε το νερό χωρίς να ανοιχθεί του φέ και έφυγαν πίσω. Χθες 7 στρατιώτες μας πήγαν τριγύρω του κάστρου για να τους πάρουν ζώα, βγήκαν έως 100 και τους εσφάλισαν, μας εδόθη είδηση και πήγαμε κατά πάνω των, βγήκαν έως 4.000 και ήλθαν ως το Ξεροπήγαδον. Ανοίξει ο πόλεμος από τα 8 της ημέρας η ώρα έως και τα 2 της νυχτός και τους ετσακίσαμε με θάνατον με λαβώματα άπειρα. Και με μεγάλη εντροπή και κατασχήνη τους εχώσαμε ίσια προς την πόρτα, κυνηγώντας τους, και ας έχει δόξαν ο Θεός, όπου και αυτή την πατάγια την κερδίσαμε. Η ζωή μέσα στην πολιορκημένη πρωτεύουσα του Μοριά είχε γίνει πλέον αβάσταχτη. Οι ασθένειες και ο λοιμός θέριζαν τους Τούρκους αλλά και τους λίγους χριστιανούς που είχαν απομείνει εκεί. Κάποιο πρωί βγήκε ένα τουρκικό απόσπασμα προς αναζήτηση τροφής. Το απόσπασμα το εντόπισε ο Γιαννάκης Κολοκοτρώνης μαζί με κάποιους γορτινίους από το Αρκουδόρεμα. Στη μάχη που ακολούθησε, ο έφηβος γιος του Κολοκοτρώνη έπιασε εχμάλωτα ένα θεόρατο Αιθίωπα, υπηρέτη του αδιαβόητου Τριπολιτσότη Αλή Τσεκούρα. Οι συμπολιτιστές του για αυτή την ηρωική του ενέργεια θα τον ονόμαζαν από εδώ και στο εξής γενναίο. Το τείχος της Τριπολιτσάς είχε 7 πύλες, οι οποίες οδηγούσαν σε γειτονικές πόλεις. Το ύψος του ήταν 5 μέτρα και το πάχος ήταν περίπου 2 μέτρα. Μέσα στην πόλη βρίσκονταν 10.000 Τούρκοι τακτικοί, 5.000 Αλβανοί άτακτοι στρατιώτες και 20.000 άμαχοι, μαμεθανοί Εβραίοι χριστιανοί. Οι Έλληνες που πολιορκούσαν την Τριπολιτσά έφταναν συνολικά τους 10.000 ενόπλους. Ανάμεσά τους ήταν Μανιάτες με αρχηγούς τον Κυριακούλη Μαυρομιχάλη, Ηλία Μαυρομιχάλη, Διονύσιο Μούρτζινο, γιο του Παναγιώτη Μούρτζινου, του φίλου του Κολοκοτρώνη, και Ηλία Τσαλαφατίνο. Καριτινοί με αρχηγούς τους Κανέλο Δελιγιάννη και Δημήτριο Πλαπούτα, Μυστριώτες με αρχηγούς τον Παναγιώτη Κρεβατά, Παναγιώτη Γιατράκο, Αγιοπετρίτες με αρχηγό τον Άκουρο Παναγιώτη Ζαφυρόπουλο, Μεσίνη με αρχηγούς τους Δημήτρη Παπατσόνη, Παναγιώτη Κεφάλα Μητροπέτροβα, Φαναρίτες με αρχηγό τον Τζανέτο Χριστόπουλο, το φανάρι ήταν η Ολυμπία, Λεονταρίτες με αρχηγούς Φλεσαίος και τον Αναγνωσταρά και Καλαβριτινοί με αρχηγούς Πετμεζαίος, το Σολιώτη και το Λεχουρίτη. Την ημέρα που ο Κολοκοτρώνης αναχώρησε για τα Βέρβαινα για να υποδεχτεί τον Υψηλάδη, οι Τούρκοι βγήκαν από την πύλη των Καλαβρίτων για να χτυπήσουν το στρατόπεδο των Αγίων Θοδόρων, που ήταν το πιο κοντινό και επικίνδυνο για αυτούς. Ο Πάνος Κολοκοτρώνης, που αντιλήφθηκε πρώτος στην πρόθεση των Τούρκων, κατέβασε τους άντρες του στην πεδιάδα και βρέθηκε στα νότα του εχθρού. Έγινε μάχη με το τουρκικό υπηκό στη θέση Μικρός Μύτικας κοντά στο Μερκοβούνι. Οι Έλληνες κινδύνευσαν να αποδεκατιστούν από τους Παχίδες, αλλά στο τέλος κατάφεραν να επιβληθούν χάρη στην παρέμβαση του Παπαδημήτρη από το χωριό Τετέμπεϊ. Πάνος Κολοκοτρώνης έσπευσε με 10 τουρκικά κεφάλια στα Βέρβαινα για να ανακοινώσει την τύχη του πατέρα του. Αντί για επένους όμως, ο πρωτότοκος γιος του Κολοκοτρώνη δέχτηκε επιπλήξεις, διότι έδωσε μάχη σε παιδινή θέση.
Ο γέρος του Μοριά, που γνώριζε την ισχύ του τουρκικού υπηκού, είχε δώσει εντολή στους άντρες του επουδενή λόγου να πολεμούν τους Τούρκους στην Πεδιάδα. Η άφιξη του Δημητρίου Υψηλάντη στα Τρίκορφα έφερε αισιοδοξία στο στράτευμα και θλίψη στους Τούρκους, οι οποίοι έμαθαν ότι ήλθε ο αφέντης του τόπου. Ο Υψηλάντης οργάνωσε καλύτερα τα στρατόπεδα, αλλά με θλίψη παρατηρούσε ότι επικρατούσε αναρχία και ανυπακοή. Επιπλέον, οι χωρικοί, πιεζόμενοι από τα οικογενειακά βάρη, κατέλειπαν τις θέσεις τους για να ασχοληθούν με τα κτήματά τους. Με εγκυκλίες του καταδίκαζε τις λιποταξίες, τις αρπαγές και τις λαιλασίες και διαρκώς αγωνιζόταν να πείσει τους Έλληνες ότι η διαγωγή τους έπρεπε να είναι αντάξια της ιστορίας και του πολιτισμού του. Οι παρατηρήσεις και οι διαταγές του Κωνσταντινοπολίτη αριστοκράτη είχαν μηδαμινή επίδραση στους ατάκους επαναστάτες. Οι αιώνες της σκλαβιάς, των στερήσεων και της ταπείνωσης είχαν ποτίσει τις ψυχές τους με μίσος, με αποτέλεσμα οι στρατιωτικές τους επιχειρήσεις να μετατραπούν σε έναν αγώνα ολοκληρωτικής εξόδωσης του εχθρού. Ο Δημήτρης Υψηλάντης, ως επαγγελματίας στρατιωτικός, προσαρμόστηκε αμέσως στις πρωτόγονες συνθήκες ζωής των ντόπιων αγωνιστών. Διέμενε μέσα σε μια αχυραένια καλύβα, κοιμόταν πάνω σε κλαδιά από έλατα, έπινε κρασί από μια νεροκολοκύθα και έτρωγε λιτά καθισμένο σταυροπόδι πάνω σε βράχο. Ο Κολοκοτρώνης τον είχε επενέσει για την αυταπάρνησή του και του είχε πει: «Έτσι πρέντζιπα θα τρως και θα πίνεις για τη ελευθεριά της πατρίδας». Το κύριο μέλημα του Υψηλάντη ήταν να οργανώσει ένα στοιχειώδες πυροβολικό για να βομβαρδίζει τα τείχη της πόλεως. Οι επαναστάτες είχαν μεταφέρει από το Μιστρά ένα κανόνι, το οποίο το είχαν ονομάσει Κοψαχίλα, αλλά οι βολές του αποδείχθηκαν τελείως άστοχες, με αποτέλεσμα οι Τούρκοι να χλευάζουν τους Έλληνες χειριστές. Μόνο οι ξένοι, φιλέλληνες και τυχοδιώκτες που είχαν σειρεύσει είχαν τη γνώση να χειρίζονται τα πρωτόγωνα πυροβόλα των Ελλήνων. Ο σημαντικότερος από αυτούς ήταν ο Τόμας Γκόρντον, ο οποίος έφτασε στο στρατόπεδο της Τριπολιτσάς φέρνοντας από την πατρίδα του τη Σκωτία 3 οβιδοβόλα, 600 τουφέκια και τα αναγκαία πυρομαχικά. Ανάμεσα στις ηγετικές φυσιογνωμίες ξεχώριζε η Λασκαρίνα Μπουμπουλίνα, αληθινή Αμαζόνα, πάντοτε επάνω σε άλογο και με ακολουθία σπετσιωτών οπλοφόρων. Ο ιστορικός Νικόλαος Πηλιάδης ήταν και αυτός συγκινημένος από το μεγαλείο των στιγμών και από τον ενθουσιασμό των Ελλήνων που τραγουδούσαν. «Τούρκος μη μείνει στο Μοριά, μη δες τον κόσμον όλων». Η ψυχή βεβαίως πολιορκίας και ο ηθήνων νους ήταν ο γέρος του Μοριά. Διατηρούσε άριστα τροφοδοσία για τους στρατιώτες του, ενώ βρισκόταν για αυτό το θέμα σε αγαστή συνεργασία με τον παλαιό του αντίζηλο Κανέλο Δελιγιάννη. Νυχθημερών επέβλεπε τα πάντα, φρόντιζε για τη φύλαξη των δημοσίων δρόμων, έσκαβε γράνες, τάφρους για να παρεμποδίζει το τουρκικό υπηκό στις εξορμήσεις του, κατασκεύαζε ταμπούρια κατά τον κλέφτικο τρόπο, αλλά πάνω απ' όλα εμψύχωνε τους Έλληνες, τονίζοντας διαρκώς ότι μπορούσαν πλέον να τα βάλουν με το τακτικό τουρκικό στρατό και με τη βοήθεια της Παναγιάς να τον νικήσουν. Κάποια μέρα ο αναγνώστης Ζαφυρόπουλος από το Ζυγοβίστη, που παρατηρούσε τον αρχιστράτηγο να δουλεύει ακατάπαυστα, του είπε: «Άιντε Κολοκοτρώνη, παιδεύσου και η πατρί σου θέλει ανταμείψει». Κολοκοτρώνης προφητικά του απάντησε: «Εμένα η πατρί θα πρωτοεξορίσει». Στις 5 Ιουνίου 1821 οι Τούρκοι επιτέθηκαν στο χωριό Θάνα, που ευνηδίασαν τους μανιάτες του Κυριακούλη Μαυρομιχάλη. Μετά από μια σκληρή μάχη, οι Έλληνες πέρασαν στην αντεπίθεση και ανάγκασαν τους Τούρκους να υποχωρήσουν. Οι απώλειες των Τούρκων ήταν 25 νεκροί και των Ελλήνων 8 νεκροί, με σημαντικότερο τον Παναγιώτη Μπούρα από το χωριό Κωνσταντίνη της Μεσσηνίας. Ο πιο ισχυρός προμαχώνας των Τούρκων ονομαζόταν από τους χριστιανούς Μεγάλη Τάπια και προξενούσε τη μεγαλύτερη φθορά στους πολιορκητές. Στις 18 Ιουλίου 1821 σκοτώθηκε ο αδερφός του Ισμαήλ Πασά Πλιάσα, ο περίφημος Αλβανός Αλιόμπεης, από τον Αρχιμανδρίτη Ιερόθεο Αθανασόπουλο. Για το θάνατο του Αλιόμπεη θρήνησαν εκτός από τους αμεθανούς και πολλοί χριστιανοί κάτοικοι της Τριπολιτσάς. Στις 20 Ιουλίου οι Τούρκοι, για να εκδικηθούν το θάνατο του αρχιπυροβολητή Χατζή Κουλελέ, έστησαν ενέδρα στα μπέλια του Μουχλιού και σκότωσαν 20 κοινουραίους. Ο Κολοκοτρώνης, προκειμένου να αποτρέψει τους πολιορκημένους να διαφύγουν προς την Κόρινθο, συνέλαβε την ιδέα της κατασκευής μιας μεγάλης οχυρωματικής τάφρου στο στενό παιδινό χώρο ανάμεσα στο Μύτικα και στο απέναντι ύψωμα της Καπνίστρας. Η τοποθεσία βρισκόταν σε απόσταση μιας ώρας περίπου από την Τρίπολη, κοντά στο χωριό Λουκά, και από το στενό αυτό περνούσαν οι δρόμοι προς Λεβίδη και Καλάβρητα.
Η Γράνα κατασκευάστηκε από τους κατοίκους του χωριού Λουκά και από τη δύναμη του Γιαννάκου Δαγρέ και τους συγχωριανούς του από την Καριά Αργολίδος. Είχε μήκος 2 χιλιόμετρα και βάθος 1 μέτρο. Το βράδυ της 9ης Αυγούστου 1821 ο Κεχαγιάμπης βγήκε με 3.000 άντρες από τα τείχη με σκοπό να ελεηλατήσει τις στάνες και τις αποθήκες και να γυρίσει με τρόφιμα στην Τριπολιτσά. Οι Τούρκοι προσπέρασαν την αφύλακτη Γράνα, αλλά δεν της έδωσαν σημασία. Στη συνέχεια κινήθηκαν προς το χωριό Λουκά, όπου σκότωσαν τον ιερέα Αθανάσιο και κατοίκους του χωριού και στη μονή Βαρσών, την οποία λαιλάτισαν. Στην Καπνίστρα ευνηδίασαν το σώμα του Γιαννάκου Δαγρέ, σκοτώνοντας 30 Έλληνες. Ο Κολοκοτρώνης, μόλις πληροφορήθηκε την τουρκική επίθεση στην Καπνίστρα, έστειλε ενισχύσεις με τους Δημήτρη Δελιγιάννη, Τζανέτο Χριστόπουλο, Δημήτρη Πλαπούτα, Κωνσταντίνο Παπαζαφυρόπουλο, Αθανάσιο Κίτσο και τον ενανιψιό του Αποστόλη Κολοκοτρώνη, γιο του ξαδέρφη του Γιαννάκη Κολοκοτρώνη, Ίντα Σκούλια. Οι Τούρκοι που είχαν αποκλείσει τη σπηλιά του Δαγρέ και τους άντρες του είχαν ανάψει φωτιά στην είσοδο για να τους πνίξουν από τις αναθυμιάσεις. Όταν αντιλήφθηκαν να καταφθάνουν ελληνικές ενισχύσεις, εγκατέλειψαν τη σπηλιά και υποχώρησαν, επιτρέποντας το Δαγρέ να διαφύγει. Ο Κολοκοτρώνης, που ακολουθούσε με τους Επτανήσιους, εγκατέστησε τους άντρες του στη Γράνα και στα γύρω αμπέλια και περίμενε την επιστροφή του κυρίου σώματος των Τούρκων. Το μεσημέρι, ο υπασπιστής του, ο Φωτάκος, τον ενημέρωσε για την εμφάνιση του τουρκικού υπηκού που επέστρεφε από τη λαιλασία. Ο Φωτάκος, που ήταν απειροπόλεμος και αδέξιος, μόλις και με τα βίας γλίτωσε τη σύλληψη από την μπροστοφυλακή του Κεχαγιάμπη και κατέφυγε στη Γράνα έντρομος από το φόβο του, όπως μας αφηγείται στα απομνημονεύματά του. Οι Τούρκοι υπείς θεώρησαν το Χαντάκι ακίνδυνο για κινήθηκαν να το περάσουν χωρίς ιδιαίτερη προφύλαξη. Από πίσω ακολουθούσε δύναμη πεζικού που συνόδευε τα άλογα και τα μουλάρια με τα τρόφιμα που είχαν πάρει από τα χωριά. Οι υπείς πέρασαν καλπάζοντας τη Γράνα, πυροβολούμενα από τους Έλληνες με ελάχιστες απώλειες. Ο Κολοκοτρώνης όμως έστειλε ενισχύσεις στη Γράνα, οι οποίες πρόλαβαν να οχυρωθούν και να περιμένουν τη μέτωπη επίθεση που εξαπέλυσε ο Κεχαγιάμπης με 1.000 υπείς από το βορρά και 300 από το νότο, οι οποίοι είχαν αρχηγό τον αδερφό του Κεχαγιάμπη, Αλή Βεγί. Οι Έλληνες στάθηκαν πλάτη με πλάτη μέσα στην Τάφρο για να αντιμετωπίσουν τη μέτωπη επίθεση και πυροβολώντας με ευστοχία επέφεραν βαριές απώλειες στους Τούρκους ντελίδες. Το απόγευμα έφτασε ο κύριος όγκος του στρατού των Τούρκων με τρόφιμα φορτωμένα πάνω σε 600 άλογα και μουλάρια. Ο Κεχαγιάμπης έστειλε τμήματα για να προσβάλλουν τους Έλληνες στη Γράνα και στα μπέλια της Καπνίστρας και επιχείρησε να περάσει τα υποζύγια με τη συνοδεία τους από την άσκαψη δίωδο μεταξύ της Γράνας και της Καπνίστρας. Το υπηκό έκανε πάλι έφοδο και από τις δύο πλευρές. Οι Έλληνες της Γράνας με πυροβολισμούς σκότωσαν 80 ντελίδες και όταν πρόβαλαν για τα γάνια, οι άντρες του Κεχαγιάμπη τράπηκαν σε φυγή, εγκαταλείποντας την εφοδιοπομπή με το πολύτιμο για αυτούς φορτίο και αφήνοντας άλλους 120 νεκρούς στο πεδίο της μάχης. Μεταξύ των νεκρών ήταν και ο Αλή Βεγής. Οι Έλληνες είχαν ελάχιστες απώλειες, με σημαντικότερη αυτή του Γεωργάκη Τρίτσα. Η νίκη της Γράνας εξύψωσε και άλλο το ηθικό των Ελλήνων, οι οποίοι άνοιξαν νέα Τάφρο στο χωριό Στενό. Εχθές ο προχθές που πέρναγα στα κλέφτικα λιμέρια, άκουσα αναστεναγμούς και αντρίκια μυρολόγια. Ποιος να ήταν που βλαστήμαγε και έχινε μαύρα δάκρυα, οι Τούρκοι τον φωνάζανε και τον παρακαλούσαν. Έβγα Δαγρέ, προσκύνησε και δώσ' μας τα αρματά σου να περπατάς ελεύθερος, Τούρκος μη σε πειράζει. Μα μην πες είμαι νιόπαντρος, νύφη να προσκυνήσω, είμαι ο καπετάν Δαγρές, είμαι ο βλαχοκαριώτης, τον Θοδωράκη Καρτερό και θα σας πολεμήσω. Κολοκοτρώνης έφτασε και το Γιαννάκο κράζει. Πού σε Γιαννάκο, βραδερφέ, πού σε βρε καπετάνιε, ποιος είσαι εσύ που μου μιλάς, εσύ που μου φωνάζεις, Γιαννάκο δεν με γνώρισες που είμαι ο Κολοκοτρώνης. Αν είσαι ο Θοδωρής, είσαι ο Κολοκοτρώνης, δείξε σημάδια μυστικά, άλλος να μην γνωρίζει. Είδες την ταμπαγκέρα μου, τη φούντα του φεσιού μου. Στα βουνά λαμπήκε στα λαγκάδια, έτσι λαμπεί, λαμπεί κι η κλεφτουριά. Έτσι λαμπεί
βουριά. Οι κολοκοτρώνεοι που έχουν τα σημεία τα πολλά. Τα σημεία τα πολλά.